Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από το κλειστό γυμναστήριο της Κυψέλης, όπου μαζί θα παρακολουθήσουμε από τη συχνότητα του Web Sports TV την αναμέτρηση μεταξύ του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου και του ΙΕΚΣ Δικαίας. Ένα κρίσιμο μάτς, μια σημαντική στροφή για το πρωτάθλημα της Handball Premier, μόνο μια αγωνιστική πριν τη λήξη της κανονικής διάρκειας και πριν μπούμε στα play-off. Οι ομάδες προσπαθούν να μαζέψουν τους τελευταίους βαθμούς. Η ομάδα του Δικαία, η φιλοξενούμενη που βλέπουμε τώρα την παρουσίασή της, θέλει να μείνει ζωντανή στο κυνήγι της τρίτης θέσης. Δύσκολο βέβαια να μπορέσει να πλησιάσει τον ΠΑΟΚ, αλλά πρέπει δηλαδή να στραβοπατήσει ο δικέφαλος στο μάτς με τον Ποσειδώνα και συνέχεια στο μεταξύ τους παιχνίδι στη Νέα Ιωνία να κερδίσει η ομάδα των εκπαιδευτηρίων Ξινή. Ο Πανελλήνιος που προσπαθεί να μπει με την καλύτερη δυνατή συγκομιδή στα play-out και παράλληλα εκμεταλλευόμενος ίσως και κάποια άλλα αποτελέσματα να διεκδικήσει την είσοδό του στα play-off. Στον πρώτο γύρο, 10η αγωνιστική τότε για τη Handball Premier, 5/12 του 2015. Ο ΙΕΚΣ Δικαίας είχε επικρατήσει πολύ άνετα της ομάδας Πανελληνίου στη Νέα Ιωνία με 28-17. Βλέπετε εδώ και τον καθιερωμένο χαιρετισμό των ομάδων. Να σας πούμε γρήγορα και τις συνθέσεις των σημερινών αντιπάλων. Για τον γηπεδούχο Πανελλήνιο είναι η Τζανακάκης, Παπαπούλιος, Κοκολοδημητράκης, Κρητικός, Μακρυγιάννης, Ζαρλακούτης, Μπαρίκος, Τσαγκουρίδης, Γερουλάνος, Βλαχοδανάσης, Μάτοβιτς, Καραστέριος, Τζάνος, Τσέβλικος, Χαντέλης και Διάρας, με προπονητή φυσικά τον Γιώργο Ζαραβίνα. Βοηθός του κύριου Ζαραβίνα ο κύριος Γιώργος Καρανικολόπουλος. Ο φροντιστής είναι ο κύριος Σημειών Παζαρόγλου, με συγχωρείτε. Και συνοδός ο Χρήστος Δημήτρουλας, ο οποίος σήμερα γιορτάζει και τα 32η γενέθλιά του. Χρόνια πολλά λοιπόν από εμάς τον κύριο Δημήτρουλα, και τι καλύτερο θα ήταν για αυτόν η ομάδα του Πανελληνίου να του κάνει δώρο τους 2 βαθμούς στη σημερινή αναμέτρηση. Ο φιλοξενούμενος ΙΕΚΣ Δικαίας θα κατέβει σήμερα με την παρακάτω σύνθεση: Τσακνής, Λαδάκης, Γκέρτσος, Μελετάκος, Ζαμπούνης, Ζαχάρης, Μανιουδάκης, Μπάρμπας, Γκουλέ, Κεδέρης, Παπακυπριανού, Λεωνίδας, Κουρέτα, Χελιώτης, Χάλαρης και Παπαδιονυσίου. Ο Τάσος Παπαδιονυσίου που αντιμετωπίζει την προηγούμενη ομάδα του στον πρώτο γύρο του φετινού πρωταθλήματος ήταν αθλητής του Πανελληνίου. Σε αυτή την χειμερινή μεταγραφική περίοδο πήρε μεταγραφή για την ομάδα του ΙΕΚΣ Δικαίας, ενώ σιγά σιγά ξεκινάει για το παιχνίδι μας. Πρώτη επίθεση για την ομάδα του Δικαία. Οι φιλοξενούμενοι θα επιτεθούν με Ζαμπούνι και Μελετάκο στα 2 εξτρέμ, Παπακυπριανού, Λεωνίδα και Γκουλέ στις θέσεις των περιφερειακών, ο Τάσος Παπαδιονυσίου σε θέση pivot, ενώ κατά το δοκάρια ξεκινάει ο Τάσος Τσακνής. Αυτή τη στιγμή στον αγωνιστικό χώρο για τον Πανελληνίο είναι η Τζανακάκης, ο Παπαπούλιος, ο Γερουλάνος, ο Κοκολοδημητράκης με τον Κρητικό στο κέντρο της άμυνας, ο Τσέβλικος και ο Καραστέριος. Ο Παπακυπριανού περνάει πολύ ωραία, αλλά ο Τζανακάκης κάνει μια εκπληκτική απόκρουση ψηλά στη γωνία του με το χέρι. Καλό ξεκίνημα για τον τερματοφύλακα των γηπεδούχων. Πανελλήνιος τώρα στην πρώτη επίθεση. Θα πάει σε οργανωμένη επίθεση, μπαίνει μέσα ο Χαντέλης σε θέση playmaker. Πέρασε και ο Μάτοβιτς, που έχει λείψει τα τελευταία παιχνίδια από το Πανελλήνιο. Προσπαθεί ο Χαντέλης να περάσει τον Τζέβλικο, είναι κακή η πάσα. Αυτή καταλήξει τον Τζακνή και προσπαθεί να τρέξει στην επίθεση ο ΙΕΚΣ Δικαίας. Παπακυπριανού, το σταματάει ο Χαντέλης, σε 9 μέτρα η μπάλα. Παπακυπριανού για τον Γκουλέ, δεν είναι καλή η πάσα. Περνάει πλάγια για το Πανελλήνιο. Μαζί μας στην απόψινή αναμέτρηση και ο Δημήτρης Κατσίκης, ο περιφερειακός του ΙΕΚΣ Δικαία, ο οποίος δεν μπορεί να βοηθήσει την ομάδα του λόγω ενός τραυματισμού. Καλησπέρα Δημήτρη από εμάς. Καλησπέρα και από μένα. Πώς βλέπεις σήμερα την αναμέτρηση?
Εντάξει, θα σε ρωτήσω σαν παίχτη του δικαία. Δεν μπορείς να είσαι αντικειμενικός όταν αγωνίζεσαι στην ομάδα που παίζεις τον αγώνα. Ξέρουμε από την αρχή ότι ο Πανελλήνιος φέτος έχει κάνει μια πολύ ωραία χρονιά και γνωρίζουμε όλοι ότι μέσα στην έδρα του είναι μια πολύ δυνατή ομάδα. Παίζει εντελώς διαφορετικά από ό,τι παίζει στα εκτός παιχνίδια. Οπότε περιμένουμε ένα μάτς αρκετά ντέρμπι, με δυνατές άμυνες, πολλά τρεξίματα. Ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη. Θα είσαι μαζί μας καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού να σχολιάζουμε τα τεκτενόμενα στον αγωνιστικό χώρο. Οι δύο ομάδες δεν έχουν ξεκινήσει καλά επιθετικά. Το παιχνίδι παραμένει χωρίς σκορ στο 0-0. Μάτοβιτς με το Χαντέλη θα σηκωθεί πίσω από τα 9 μέτρα. Η μπάλα θα βρει στο μπλοκ των παιχτών του δικαία και θα περάσει ξανά στην κατοχή του Πανελληνίου. Επαναφορά από την βασική γραμμή θα έχουμε. Ενώ και μια διακοπή στο παιχνίδι γιατί η μπάλα έχει κολλήσει πίσω από το τέρμα των φιλοξενούμενων. Στην αυλαία της σημερινής αγωνιστικής είχαμε το μεγάλο ντέρμπι μεταξύ πρώτου και δεύτερου, δηλαδή μεταξύ Διομήδη Άργους και Φίλιππου Βέρειας. Ο Διομήδης κατάφερε να κερδίσει σχετικά εύκολα τον αγώνα με 28-24. Η μπάλα τώρα περνάει στο δικαία, προσπαθεί να τρέξει στον ευνηδιασμό ο Παπακυπριανού με τον Γκουλέ. Ξανά ο Γκουλέ βγάζει για το Μελετάκο, δεν θα καταφέρει αυτός να ελέγξει την μπάλα. Ξανά ο Πανελλήνιος στην αντεπίθεση. Δεν μπόρεσε να βγάλει ευνηδιασμό η γηπεδούχος ομάδα και θα πάει ξανά σε οργανωμένη επίθεση. Για να συνεχίσουμε από εκεί που μείναμε. Στις 2 ώρα είχαμε και άλλο ένα παιχνίδι μεταξύ του Αεροπού Έδεσας και της Χάνθ. Μεγάλη έκπληξη. Η ομάδα της Θεσσαλονίκης επικράτησε με 21-23 εκτός έδρας και πήρε προβάδισμα από σχέση με το Φίβο Σικιών για την παραμονή. Ενώ τώρα έχουμε το πρώτο γκολ από τον Πανελλήνιο, το πετυχαίνει ο Γιάννης Χαντέλης. Από τα 6 μέτρα είδατε και για λίγο το σκόρερ του πρώτου γκολ της σημερινής αναμέτρησης. Ο δικαίας τώρα σε οργανωμένη επίθεση. Αντώνης Λεωνίδας για το Παπακυπριανού. Θα σταματήσουμε φάουλ παίκτης Πανελληνίου. 9 μέτρα η μπάλα. Λεωνίδας για τον Παπακυπριανού. Θα βγάλει μια εξαιρετική assist για τον Τάσο Παπαδιονυσίου που θα καταφέρει να σκοράρει και να ανοίξει λογαριασμό για το δικαία. Άλλη μια μικρή διακοπή από τους διαιτητές. Υπάρχει ένα πρόβλημα με το τέρμα του Τάσου Τσακνή, μια τρύπα. Βλέπετε εδώ για ποιο λόγο έχει σταματήσει το παιχνίδι. Θα πρέπει να κλείσει με κάποιο τρόπο αυτή η τρύπα για να μην υπάρξει κάποια φάση που θα περάσει από εκεί η μπάλα και ίσως μπερδευτούν οι διαιτητές. Οι δύο διαιτητές σημερινής αναμέτρησης είναι κύριοι Χρόνης και Καραπάνος. Μεντέλεγε το κύριο Μίγκα. Και για να συνεχίσουμε με το πρόγραμμα της πρώτη-τελευταίας αγωνιστικής, ο ΠΑΟΚ στις 6 ώρα σε ένα παιχνίδι που ήδη έχει ξεκινήσει αντιμετωπίζει τον Ποσειδώνα Λουτρακίου, ενώ ο Φίβος Σικιών την ίδια ώρα στη Θεσσαλονίκη αντιμετωπίζει τον Αρχέλαο Κατερίνης και έχει σαφές προβάδισμα για να πάρει τους 2 βαθμούς της νίκης και να περάσει και πάλι πάνω από τη Χάνθ. Ενώ η αγωνιστική κλείνει αύριο με το παιχνίδι μεταξύ του Δούκα και της ΑΕΚ. Ένα παιχνίδι που και οι δύο ομάδες θα θέλουν τους βαθμούς για διαφορετικούς λόγους. Η καθεμία, ο Δούκας διεκδικεί την είσοδό του στα play-off. Η ΑΕΚ θέλει να μπει με όσο το δυνατόν περισσότερους βαθμούς στα play-out μετά το κακό δεύτερο γύρο που είχε. Για να δούμε τώρα το κριτικό. Θα κερδίσει φάουλ 9 μέτρα, δίνουν την μπάλα οι διαιτητές. Για να δούμε ξανά εδώ σε επανάληψη. Κάποια τραβήγματα εκεί στα 6 μέτρα. Νομίζω είναι μέσα από τα 6 μέτρα το μαρκάρισμα.
Τσέβλικος για το κριτικό. Θα τον σταματήσουν οι παίχτες του Δικαία. Κίτρινη κάρτα στο Γκουλέ. Παπαπούλιος για τον Μάτοβιτς. Θα πασάρει στον κριτικό. Ωραία απόκρουση από τον Ντάσου Τσακνή. Έχουν ξεκινήσει, Δημήτρη, πολύ καλά και οι δύο τερματοφύλακες στο σημερινό παιχνίδι. Σωστά, έτσι φαίνεται. Έχουμε επεμβάσει και από τις δύο μεριές. Και βλέπω... Κάθε τερματοφύλακας παίζει πάντα σημαντικό ρόλο σε ένα παιχνίδι. Μελετάκος κάνει ωραία ενέργεια, αλλά το τελείωμά του δεν είναι ιδιαίτερα καλό στο στήθος του Τζανακάκη. Βλέπουμε τις δύο ομάδες λίγο να κολλάνε, Δημήτρη, στην επίθεση. Πιστεύεις έχουν άγχος για τους βαθμούς? Πώς βλέπεις τα πρώτα λεπτά αυτά? Σίγουρα υπάρχει το άγχος σε κάθε μάτς. Είναι ακόμα αρχή του παιχνιδιού, πιστεύω θα ανοίξει το παιχνίδι σε λίγο και θα αρχίσουμε να βλέπουμε και περισσότερα γκολ. Και ενώ ο Πανελλήνιος έχει την επίθεση με το Γιάννη Χαντέλη, Μάτοβιτς, καλή άμυνα από τον Παπαδιονυσίου. Να αναφέρουμε και το προπονητικό team του Ιέξινη Δικαία. Προπονητής φυσικά ο Παναγιώτης Ιατρούδης, με βοηθό του το κύριο Μπούνα, φροντιστής ο κύριος Μενέλαος Δανίλος και συνοδός ο Νικόλας Χάλαρης. Ο Μάτοβιτς χάνει την κατοχή της μπάλας, αυτή όμως έχει χτυπήσει σε κάποιο παίχτη των φιλοξενούμενων και περνάει έξω από τη βασική γραμμή. Κρατάει την κατοχή η γηπεδούχος ομάδα. Το σκορ παραμένει στο 1-1, λίγο πριν συμπληρώσουμε 8 λεπτά στο σημερινό παιχνίδι. Μάτοβιτς, ένα σουτ, η μπάλα περνάει λίγο έξω και ενώ οι διαιτητές είχαν σηκώσει το χέρι για παθητικό παιχνίδι. Παπακυπριανού για τον Λεωνίδα, ξανά στον Κύπριο. Γυρίζει την μπάλα οι φιλοξενούμενοι στην περιφέρεια. Η μπάλα πάει στο πλάι στο Ζαμπούνι, ο οποίος όμως δεν μπορεί να μπει, δεν βρήκε καλή γωνία. Και θα πάει σε οργανωμένη επίθεση ο Ιέξινη Δικαίας. Αντώνης Λεωνίδας, Παπακυπριανού, ξαναβγάζει στο έξω τον Λεωνίδα. Γκολ από το Κύπριο αριστερό ίντερ. Πολύ όμορφη ενέργεια από τον Παπακυπριανού και προβάδισμα για τον Ιέξινη Δικαίας. Κοιτάξτε που σηκώθηκε ο Κύπριος, πέρασε την μπάλα δίπλα από το μπλοκ 2 παιχτών του Πανελληνίου και σκόραρε. Ο Τσέβλικος για τον κριτικό, πασάρει αυτό στο Χαντέλη. Ο Μάτοβιτς προσποιείται για πάσα στη γωνία, θα γυρίσει πάλι την μπάλα στην περιφέρεια. Κριτικός, πολύ δυνατή άμυνα των φιλοξενούμενων. Η μπάλα περνάει στον Τσέβλικο, ο οποίος θα κερδίσει το πέναλτι, άμυνα από μέσα, κίτρινη κάρτα στον Ζαχάρη για αυτό το μαρκάρισμα. Την μπάλα για την εκτέλεση από τα 7 μέτρα θα πάρει ο Μίλος Μάτοβιτς. Η μπάλα θα καταλήξει out και μάλιστα αρκετά από ό,τι κατάφερε να δω. Δεν ήταν καλή εκτέλεση του Σέρβου. Παραμένει το προβάδισμα για τους φιλοξενούμενους. Παπακυπριανού για τον Γκουλέ, στο Λεωνίδα, ξανά Παπακυπριανού, πασάρι στο Λεωνίδα, όμορφο σούτ από τον Αντώνη Λεωνίδα και ο Δικαίας παίρνει προβάδισμα 2 τερμάτων, 3-1. Δημήτρη, βλέπουμε η ομάδα σου αρχίζει και βρίσκει σιγά σιγά τις λύσεις στην επίθεση, όπως έλεγες θα αρχίσουν να μπαίνουν τα γκολ. Σωστά, και είδαμε μια πολύ ωραία εκτέλεση από τον Λεωνίδα, σκαστό διαγώνιο σουτ, που πάντα μπερδεύει το τερματοφύλακα τους περισσότερους. Ο Πανελλήνιος θα έχει βρει σκούρα με την άμυνα του Δικαία.
Έχει μείνει στο ένα γκολ. Ο κριτικός σε μια κακή εκτέλεση. Πάλι είχε βγει παίχτης πάνω του. Άλλη μια διακοπή, ξανά η μπάλα στο ίδιο σημείο. Επανεκκίνηση στον αγώνα. Με την μπάλα να είναι στην κατοχή της ομάδας Νέας Ιωνίας. Ο Λεωνίδας περνάει πολύ ωραία και θα κερδίσει το φάουλ και την κίτρινη κάρτα. Στο Μάριο Γερουλάνο είναι η κίτρινη κάρτα. Ζαμπούνης. Παπακυπριανού, πασάρι στο Λεωνίδα, πίσω αυτός στον Κύπριο, η μπάλα στη γωνία στο Ζαμπούνι, αποκρύει ο Τζανακάκης και με τη βοήθεια του Δοκαριού αποφεύγει ο Πανελλήνιος στο γκολ, αλλά δεν θα μπορέσει να βγάλει γρήγορη επίθεση. Αλλάζουν την μπάλα στην περιφέρεια, Χαντέλης, Κριτικός και Μάτοβιτς. Προσπαθεί ο Κριτικός να περάσει στο Κολοδημητράκη. Του γίνεται το φάουλ, κερδίζει το έμπειρος πίβοτ την μπάλα για την ομάδα του. Κριτικός για τον Μάτοβιτς, αυτό στον Κολοδημητράκη, βγάζει τον Παπαπούλιο. Δεν βγαίνει η επίθεση για τον Πανελλήνιο, Χαντέλης. Θα κόψει και δεύτερο πίβο την μπάλα στο Μάτοβιτς. Με διπλό πάτημα από την περιφέρεια θα κερδίσει το φάουλ από τον Εριονγκουλέ. Και ξανά η μπάλα που παίζει τα παιχνίδια της έχει πάει πάλι πίσω από την εστία του Τάσου Τσαχνή. Χαντέλης για τον Μάτοβιτς, αλλάζουν οι δυο τους την μπάλα. Βγαίνει και ο Κοκολοδημητράκης να βοηθήσει στην κυκλοφορία. Ο Κριτικός στο Μάτοβιτς, δεν περνάει πάσα για τον Παπούλιο. Κλέψιμο από το Ζαμπούνι. Προσπαθούν να τρέξουν οι φιλοξενούμενοι. Ο Γκουλέ με τον Παπακυπριανού. Προσποιείται, προσπαθεί να βγάλει στον Παπαδιονυσίου. Κρατάει ο πίβο του Πανελληνίου. Ο πίβο, με συγχωρείτε, η δύναμη της συνήθειας. Ο πίβο του Δικαία, η έξινη Δικαία. Την μπάλα και κερδίζει το φάουλ 9 μέτρα. 13,5 λεπτά στο σημερινό παιχνίδι και ο Πανελλήνιος έχει καταφέρει να σκοράρει μόλις μία φορά. Ο Γκουλέ και το Λεωνίδα, Παπακυπριανού στο Ζαμπούνι. Βγάζει αυτός μια πάσα από Παπαδιονυσίου, ο οποίος γυρνάει και κερδίζει το πέναλτι, άμυνα από μέσα από το Σάκη Παπαπούλιο. Δημήτρη, εκεί βγάλανε mismatch, θα λέγαμε, οι παίκτες της ομάδας σου. Πολύ πιο δυνατός ο Τάσος. Έτσι είναι, ο Τάσος είναι ένα πολύ δυνατό παιδί και η απόφαση του δυνητό ήταν πολύ σωστή για το πέναλτι και άμυνα από μέσα. Για πρώτη φορά στο παιχνίδι ο Χρήστος Κεδέρης θα αναλάβει την εκτέλεση από τα 7 μέτρα απέναντι στον Τζανακάκη. Καταφέρει και αποκρούει ο Μάριο Τζανακάκης. Κρατάει το 3-1, δείτε εδώ ξανά σε replay. Σε πρώτο χρόνο ο Κεδέρης, αλλά κατάλαβε την πρόθεσή του ο Μάριο Τζανακάκης και απέκρουσε το πέναλτι. Έτσι έχουμε από μία χαμένη εκτέλεση για κάθε ομάδα. Παραμένει το 3-1 για τον Ιεξινή Δικαίας. Ο Τσαγκουρίδης μπαίνει τώρα στον αγωνιστικό χώρο για το Πανελλήνιο. Έχει βγει ο Κριτικός και έχει περάσει ο Χαντέλης σε θέση Ίντερ. Μάτοβιτς για τον Τσαγκουρίδη. Πασάρι στο Χαντέλη, αυτό στον Καραστέριο. Ξανά ο Γιάννης Χαντέλης. Προσπαθεί να βγάλει για τον Νίκο Κοκολοδημητράκη. Κερδίζει αυτό στο φάουλ, 9 μέτρα η μπάλα.
Χαντέλη για τον Τζαγκουρίδη, βγαίνει πάνω τον Παπαδιονυσίου. Του κάνει το φάουλ. Παθητικό σηκώνει οι δύο διαιτητές, πρέπει να εκτελέσει γρήγορα ο Πανελλήνιος. Αυτή τη φορά περνάει η μπάλα στον Κολοδημητράκη, αποκρούει ο Τσακνής. Η μπάλα επανέρχεται στο Τζαγκουρίδη, ο οποίος κερδίζει το φάουλ από τον Τάσο Παπαδιονυσίου. Τώρα δεν χρειάζεται να βιαστεί ο Πανελλήνιος, δεν υπάρχει πλέον παθητικό παιχνίδι. Νέα επίθεση λοιπόν για τους γηπεδούχους. Τσαγκουρίδη σε μια εξαιρετική ενέργεια αποφεύγει το μαρκάρισμα του Ζαχάρη και κάνει ένα τρομερό σουτ στην απέναντι γωνία. Βλέπετε εδώ το νεαρό. Μειώνει σε 3-2. Λεωνίδας κερδίζει το φάουλ από το Διάρα. 9 μέτρα η μπάλα για το Δικαία. Ο Γκουλέ για τον Παπακυπριανού. Λεωνίδας. Πασάρει στον Γκουλέ. Ξανά στον Λεωνίδα. Παπακυπριανού, είναι καλή άμυνα του Πανελληνίου σε αυτή τη φάση. 9 μέτρα η μπάλα. Δείχνει ο διαιτητής που πρέπει να εκτελεστεί η παράβαση. Ο Λεωνίδας για τον Γκουλέ. Σηκώνεται αυτός. Πετάει την μπάλα στην απέναντι γωνία. Και σκοράρει 4-2. Για το Δικαία. Παπαπούλιος για τον Τζαγκουρίδη. Προσπίτη, αυτός περνάει, πέφτουν πάνω του. Η αμυντική του Δικαία πολύ καλή, η άμυνα από τους φιλοξενούμενους. Ο Μάτοβιτς για τον Τζαγκουρίδη. Αυτό στο Χαντέλη με τον Γκουλέ μπροστά του. Πάει προς το κέντρο, σουτάρει, αποκρούει εύκολα. Ο Τσακνής καθώς η μπάλα πήγε ψηλά στο κέντρο της εστίας. Προσπαθεί να τρέξει ο Γκουλέ με τον Παπακυπριανού. Και αυτό στο Λεωνίδα. Ξανά ο Κύπριος, πασάρει στον Γκουλέ. Παπακυπριανού. Δεν είναι πολύ καλή πάση, αλλά έχει γίνει φάουλ. 9 μέτρα η μπάλα για τον Ιεξίνη Δικαίας. Γρήγορα αλλαγή. Βγαίνει έξω Τσακουρίδης, μπαίνει ο Γερουλάνος για την άμυνα. Συνεχίζουμε, Δημήτρη, να βλέπουμε ένα παιχνίδι που βάζεται κυρίως στις δύο άμυνες. Ακριβώς. Και οι δύο ομάδες παίζουν πάρα πολύ καλή άμυνα. Και επίσης οι τερματοφύλακες έχουν μεγάλα ποσοστά μέχρι στιγμής. Παπαδιονυσίου θα κερδίσει το φάουλ, 9 μέτρα η μπάλα. Λεωνίδας αλλάζει με τον Γκουλέ. Παπαδιονυσίου σηκώνει το χέρι για παθητικό διαιτητές. Παπακυπριανού για τον Λεωνίδα. Προσπάθησε να αποκρούσει ο Μάριο Τζανακάκης, βρήκε την μπάλα, αλλά αυτή δεν του έκανε το χατήρι και κατέληξε στην εστία του. 5-2, αυξάνει ξανά τη διαφορά στα 3 τέρματα η ομάδα του Ιεξινή. Ξανά ο κριτικός στον αγωνιστικό χώρο, αυτή τη φορά αποχωρεί ο Γιάννης Χαντέλης. Προσπαθεί να βρει το σχήμα που θα δημιουργήσει τις καλύτερες προϋποθέσεις για σκορ ο Γιώργος Ζαραβίνας. Τσαγκουρίδης με την μπάλα για τον κριτικό. Σκοράρει ο Νίκος Κριτικός. Ωραίος από τον άξονα. Μειώνει ξανά ο Πανελλήνιος. Ενώ βλέπουμε τώρα κάτω από τα δοκάρια των γηπεδούχων έχει περάσει ο Γεράσιμος Βλαχοθανάσης. Άρα το καλό ξεκίνημα του Τζανεκά και ο Γιώργος Τζαραβίνας επιλέγει να χρησιμοποιήσει το Βλαχοθανάση. Παπακυπριανού περνάει από την άμυνα Κοκολοδημητράκη και Κριτικού και βάζει ένα εξαιρετικό γκολ. Πολύ όμορφη ενέργεια από το Κύπριο.
Και ενώ συμπληρώσαμε 20 λεπτά στην Κυψέλη, οι φιλοξενούμενοι προηγούνται με 6-3. Κόβει δεύτερο πίβο τώρα ο Καραστέριος για το Πανελλήνιο. Ο Τσαγκουρίδης κάνει μια εξαιρετική ενέργεια, χαμηλά δοκάρει και γκολ. Πολύ όμορφη ενέργεια από το νεαρό. Τώρα οι παίκτες του Δικαία πρέπει να επιστρέψουν ξανά για να εκτελέσει σωστά τη σέντρα. Νομίζω από την ώρα, Δημήτρη, που έχει μπει ο Τσαγκουρίδης στον αγωνιστικό χώρο, έχει βρει κάποιες λύσεις ο Πανελλήνιος. Έτσι φαίνεται. Το μάτς το κυνηγάνε μέχρι τέλους. Και πιστεύω ο Πανελλήνιος θα κυνηγήσει μέχρι και ένα θετικό αποτέλεσμα. Δεν θα τα παρατήσει σίγουρα ο Πανελλήνιος. Φυσικά και η βαθμολογική κατάταξη λέει ότι η φαβορή είναι ο Ιέξινη Δικαίας. Όμως ο Πανελλήνιος έχει κάνει ζημιές όλη τη χρονιά που δεν το περιμέναμε. Ούτως ή άλλως, Δημήτρη, είναι μια ομάδα που τελευταία στιγμή κλήθηκε να παίξει στην Α1 φέτος. Έτσι ακριβώς. Ενώ γκολ τώρα, άλλο ένα γκολ από το Παπακυπριανού. Ο Πανελλήνιος έχει κάνει πολύ καλή χρονιά φέτος. Έχει πάρει αποτελέσματα από πολλές ομάδες, από το ΠΑΟΚ, πολλές ισοπαλίες. Και είναι μια ομάδα που καλώς ή κακώς στην αρχή της χρονιάς μαζί με τον Αρχέλα όλοι πιστεύαν ότι θα είναι τα πρώτα φαβορί για τον υποβασμό. Και ο Πανελλήνιος βρίσκεται σε μια κατάσταση να διεκδικεί ακόμα την είσοδό του στα play-off. Ο Παπακυπριανού τρέχει το παιχνίδι με τον Γκουλέ. Βήματα σφυρίζουν οι διαιτητές, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Χάθηκε η ευκαιρία να ανοίξει η ψαλίδα για τους φιλοξενούμενους. Θα πάει σε οργανωμένη επίθεση ο Πανελλήνιος. Μάτοβιτς πασάρει για το Τζαγκουρίδη. Ένα εκπληκτικό γκολ από τον Χριστόφορο Τσαγκουρίδη. Με συγχωρείτε για το επιφώνημα, αλλά πραγματικά ήταν εξαιρετική η προσπάθεια του νεαρού. Είδατε ξανά εδώ. Ενώ έχει χτυπήσει ο Χριστόφορος Τσαγκουρίδης στην προσπάθειά του. Να δούμε ξανά εδώ το γκολ από τον Τζαγκουρίδη. Πραγματικά εκπληκτική εκτέλεση. Και από άλλη μια κάμερα. Κοιτάξτε εδώ που έστελνε την μπάλα ο νεαρός, ο οποίος δεν έχει τίποτα, σηκώνεται. Λεωνίδας με την μπάλα, Παπακυπριανού βγάζει ξανά στο Λεωνίδα, ο Γκουλέ στη γωνία για το Μελετάκο, είναι πέναλτι και είναι και δίλεπτη αποβολή. Έχει υποπέσει στην παράβαση ο Καραστέριος, ο οποίος έχει χτυπήσει. Για να δούμε εδώ σε replay την τελευταία φάση. Σηκώνεται ο Μελετάκος. Χτύπησαν οι δύο παίχτες. Είναι με βάση το νέο κανονισμό, αυτές οι ενέργειες είναι πέναλτι και δίλεπτο. Εδώ βλέπουμε τον Αλέξη Καραστέριο να αποχωρεί. Είναι η πρώτη φορά, νομίζω, Δημήτρη, στο σημερινό παιχνίδι που μια ομάδα θα βρίσκεται με λιγότερο παίχτη στον αγωνιστικό χώρο. Αλλά για να δούμε πρώτα την εκτέλεση του Κεδέρη. Εκπληκτική εκτέλεση από το Χρήστο Κεδέρη. Πολύ ωραία εκτέλεση. Σπεσιαλίστας στις εκτελέσεις πέναλτι. Το έχει αποδείξει σε πολλά μάτς.
Για να δούμε την αντίδραση του Πανελληνίου. Όπως είπαμε και πριν, είναι η πρώτη φορά στο σημερινό παιχνίδι που μια από τις δύο ομάδες μένει με παίχτη λιγότερο. Γι' αυτό και ο Γιώργος Ζαραβίνας θα καλέσει το time out για να δώσει κάποιες οδηγίες στους παίχτες του για το πώς να αντιδράσουν σε αυτή την ειδική κατάσταση. Για να πάμε στο μπάγκο των γηπεδούχων. Κριτικός Πέτρος, Σαλιάρα Ουσάκης. Συνοηθήκαμε. Παίζουμε Γκλαβό. Μήλος εδώ, Γκλαβό δεξιά. Οκ, έρχεσαι. Μήλος, έρχεσαι. Εδώ βγαίνεις. Πας απέναντι. Οκ. Χριστόφορε, έρχεσαι στη θέση σου. Εντάξει, παίζεις εδώ. Έρχεσαι μακριά και πίσω κριτικός. Όταν έχει ξεκινήσει ο Μήλος και πάει να βγει, έρχεσαι αλλαγή, Σάκη. Συνοηθήκαμε. Αν παίξουν man to man, θα πας. Θα πας εσύ ο Χριστόφορος να απελευθερώσει έναν από τα δύο man to man και με το που πάει να απελευθερώσει θα βγεις αλλαγή. Με μπάλα. Με μπάλα. Ξυπνάτε. Άκουσατε τις οδηγίες του Γιώργου Ζαραβίνα. Έδωσε οδηγίες στους παίκτες πώς θα αντιδράσουν σε περίπτωση που οι αντίπαλοι παίξουν κανονική άμυνα και πώς θα αντιδράσουν και σε man to man. Τσακουρίδης, πάνω του είναι ο Ζαμπούνης. Ο Μάτοβιτς με την μπάλα, αλλάζει με τον Τζέβλικο. Κριτικός. Μάτοβιτς προσπαθεί να βγάλει στη γωνία για το Διάρα. Κλέβει ο Γκουλέ με πολύ καλή αμυντική ενέργεια. Τρέχουν οι φιλοξενούμενοι. Γκουλέ για τον Παπακυπριανού. Λεωνίδας, ωραίος ο Ζαμπούνης. Σηκώνεται αυτός. Και ο Γεράσιμος Βλαχοθανάσης αποκρούει την ενέργεια του Στάθη Ζαμπούνη. Δεν έχει εκμεταλλευτεί την δίλεπτη αποβολή του Πανελληνίου η ομάδα του EX είναι η δικαία. Αν εξαιρέσουμε βέβαια το πέναλτι του Χρήστου Κεδέρη. Τσαγκουρίδης απελευθερώνει το Μάτοβιτς, το μαρκάρει ο Χελιώτης, η μπάλα φτάνει στη γωνία στο Διάρα. Ξανά ο Μάτοβιτς για τον Τζαγκουρίδη, έχουν σηκώσει το χέρι διαιτητές για παθητικό. Ο Μάτοβιτς με το δεξί χέρι προσπάθησε να εκτελέσει, η μπάλα έφτασε στο Διάρα. Ο Τσακνής αποκρούει, ήταν δύσκολη η γωνία που σηκώθηκε ο αθλητής του Πανελληνίου. Τώρα επέστρεψαν όλοι οι παίκτες των φιλοξενούμενων στα ίσα ξανά οι δύο ομάδες. Πακυπριανού για τον Λεωνίδα, στον Γκουλέ, ξανά για τον Αντώνη Λεωνίδα. Καλή άμυνα από τον Γερουλάνο, 9 μέτρα η μπάλα για τον δικαία. Παπαδιονυσίου θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι για τον Λεωνίδα, για τον Παπακυπριανού. Περνάει στα πόδια τον Κοκολοδημητράκη, βρίσκει το κενό. Άλλη μια εξαιρετική ενέργεια του Γιώργου Παπακυπριανού. Νομίζω ως τώρα, Δημήτρη, ότι είναι ο καλύτερος παίκτης του αγώνα. Ποια είναι η δική σου άποψη? Έτσι ακριβώς είναι. Ο Γιώργος είναι ένας πολύ έμπειρος παίκτης και ώρες μπορεί να πάρει ένα παιχνίδι πάνω του μόνος του. Και είναι και σημαντική η παρουσία του, γιατί εκτός από εσένα που είσαι μαζί μας που έχεις το πρόβλημα τραυματισμού, λείπει και ο Πρισκάλο με ένα πρόβλημα. Εδώ ένα εκπληκτικό γκολ από τον Νίκο Κοκολοδημητράκη. Πήρε την μπάλα στα 6 μέτρα, πλάσαρε τον Τζακνί και κέρδισε και τη δίλεπτη αποβολή από τον αρχηγό του Ιεξινιδικιά, στο Γιώργο Χελιώτη. Κοιτάξτε εδώ ξανά. Πολύ ωραία ενέργεια από τον Κοκολοδημητράκη.
Αμέσως ο Πανελλήνιος βγάζει τον Καραστέργιο πάνω στον Παπακυπριανού. Μια προσαρμοσμένη άμυνα από τους γηπεδούχους. Μελετάκος για τον Λεωνίδα. Θα κερδίσει φάουλ 9 μέτρα. Διαμαρτύρονται οι φιλοξενούμενοι για αυτή την απόφαση των δύο διαιτητών. Ενώ κάτι βλέπουμε εδώ ξανά σε replay. Νομίζω Δημήτρη είναι πέναλτι. Ήταν άμυνα από μέσα καθαρή. Ακριβώς. Ζαμπούνης. Του κάνει το φάουλ ο Γερουλάνος. Μελετάκος. Κόβει πίβο το Παπακυπριανού. Ο Λεωνίδας με την μπάλα. Ξανά για τον Ζαμπούνη. Αυτή τη φορά σκοράρει ο Στάθης Ζαμπούνης. Πολύ καλή εκτέλεση στο απέναντι γάμα του Βλαχοθανάση. Αυξάνει τη διαφορά ο Εξινιδικαίας στα 4 τέρματα. Βρήκα λύση φιλοξενούμενοι παρότι έχουν αριθμητικό μειονέκτημα στον αγωνιστικό χώρο. Για να δούμε το Πανελλήνιο τώρα με το πλεονέκτημα στην επίθεση. Ο Μάτοβιτς για τον Κρητικό. Σκοράρει ο Νίκος Κρητικός. Ωραία κίνηση από τους γηπεδούχους. Μειώνουν σε 17. Λιγότερο από 2 λεπτά για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Και οι ομάδες έχουν αρχίσει να ρολάρουν σιγά σιγά και επιθετικά. Ζαμπούνς για τον Μελετάκο. Εξαιρετική ενέργεια από το Μελετάκο. Άλλαξε κατεύθυνση πολύ γρήγορα και πέταξε την μπάλα ψηλά στην εστία του Βλαχοθανάση που δεν είχε απάντηση. Επέστρεψε και ο Χελιώτης στα ίσα οι δύο ομάδες. Κρητικός, πασάρει στο Μάτοβιτς. Ξανά στον Κρητικό, ο Τσαγκουρίδης. Ξανά ο Κρητικός, βγάζει τη γωνία για τον Διάρα. Αυτός βγαίνει προς τα έξω και δίνει στον Κρητικό. Πάνω του ο Παπαδιονυσίου, βγάζει στη γωνία απέναντι στον Μακρυγιάννη. Παθητικός στους διαιτητές. Ο Μάτοβιτς, ο Τσαγκουρίδης. Θα σφυρίξει το παθητικό. Οι διαιτητές δεν εκτέλεσαν γρήγορα οι γηπεδούχοι. Και τώρα ο Παπαδιονυσίου στον ευνηδιασμό θα αυξήσει τη διαφορά στα 5 τέρματα μετά την πάσα του Παπακυπριανού. Βλέπετε ξανά εδώ μόνος του Παπαδιονυσίου πιάνει την μπάλα, γυρνάει εύκολα. 10 δευτερόλεπτα ακόμα, φωνάζει ο Γιώργος Ζαραβίνας στους παίκτες του πρέπει να εκτελέσουν γρήγορα. Ο Μάτοβιτς θα εκτελέσει, δεν θα καταφέρει να σκοράρει, θα κερδίσει το φάουλ, 9 μέτρα. Θα έχουν μια ευκαιρία οι φιλοξενούμενοι να σκοράρουν. Κάτι όμως που βλέπουμε σπάνια, είναι πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολη αυτή η κατάσταση για τον επιθετικό. Πρέπει να κρατήσει σταθερό πόδι χωρίς άλμα να περάσει την μπάλα από το τείχος. Δεν τα καταφέρει ο Νίκος Κρητικός και κάπως έτσι θα τελειώσει το πρώτο ημίχρονο με την ομάδα του η Εξινιδικαία να προηγείται με 12-17 μέσα στο κλειστό της Κυψέλης. Δημήτρη, πώς είδες από την πλευρά σου το πρώτο ημίχρονο, δίκαια προηγείται η ομάδα σου? Πιστεύω δίκαια προηγείται. Έχει παίξει πάρα πολύ καλή άμυνα. Δεν αφήνει το περιθώριο σου στην αντίπαλη ομάδα να διεισδύσει μέσα. Επίσης καταφέραμε, παρόλο που στο τέλος είχαμε και δίλεπτο, να πάρουμε ακόμα περισσότερη διαφορά. Πραγματικά ο Δικαίας εκμεταλλεύτηκε αυτό το αριθμητικό του μειονέκτημα, ένα παράδοξο. Αλλά ισχύει αυτό, πέτυχε 2 τέρματα με παίχτη λιγότερο και έτσι κατάφερε να προηγείται με 12-17 με τη λήξη του πρώτου 30 λεπτού. Εμείς να σας αφήσουμε για λίγο από το κλειστό της Κυψέλης και θα είμαστε σε λιγότερο από 10 λεπτά και πάλι μαζί σας.
Κυρίες και κύριοι, επανήλθαμε στην Κυψέλη. Μόλις έχει ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο με το Πανελλήνιο να βρίσκεται στην πρώτη επίθεση. Υπενθυμίζω ότι ο Ιέξινη Δικαίας προηγείται της γηπεδούχου ομάδας με 12-7. Τώρα πέρασε ο Χαντέλης, αλλά δεν κατάφερε να νικήσει τον Τσακνή εύκολα. Ο πορτιέρο των φιλοξενούμενων έμεινε στην κλειστή του γωνία και απέκρουσε το σου του περιφερειακού του Πανελληνίου. Μαζί μας πάντα στη σημερινή αναμέτρηση από την Κυψέλη ο περιφερειακός της ομάδας των εκπαιδευτηρίων Ξινή, ο Δημήτρης Κατσίκης. Δημήτρη, με βάση αυτά που είδαμε στο πρώτο ημίχρονο, τι περιμένεις από το δεύτερο ημίχρονο του σημερινού αγώνα? Περιμένω το Πανελλήνιο να το παλέψει περισσότερο, να το τρέξει, να βρει περισσότερες λύσεις στην επίθεση και να κυνηγήσει γενικά το σκορ. Από την άλλη μεριά ο Δικαίας πιστεύω θα συνεχίσει τον ίδιο ρυθμό, ώστε να καταφέρει να πάρει το θετικό αποτέλεσμα. Εν τω μεταξύ, όπως ενημερωθήκαμε σε αυτή τη διακοπή που είχαμε, στη Θεσσαλονίκη γίνεται μεγάλο μάτς. Ο Ποσειδώνας Βουλουτρακίου 9 λεπτά πριν το τέλος προηγείται με ένα γκολ του ΠΑΟΚ, ενώ ο Παπακυπριανού συνεχίζει από εκεί που σταμάτησε. Συνεχίζει το σκοράρισμα, αυξάνει τη διαφορά για την ομάδα του Ιέξινη Δικαίας στα 6 τέρματα. Βλέπετε εδώ ξανά την εκτέλεση του Γιώργου Παπακυπριανού. Άλλη μια πολύ όμορφη ενέργεια. Καθώς παρακολουθούμε το παιχνίδι θα σας ενημερώσουμε και για το αποτέλεσμα στη Θεσσαλονίκη, ενώ ο Νίκος Κοκολοδημητράκης παίρνει την μπάλα και σκοράρει από τα 6 μέτρα, μειώνει σε 13-8 και δίλεπτη αποβολή στον Εριόν Γκουλέ. Διπλό το καλό για το Πανελλήνιο. Βγάλαμε μια πολύ ωραία φάση με τον Νίκο Κοκολοδημητράκη. Πολύ ωραία. Κερδίσαμε και το δίλεπτο. Πολύ ωραία και η πάσα του Γιάννη Χαντέλη ανάμεσα από τα χέρια του Παπαδιονυσίου. Πρέπει ο Πανελλήνιος, αν θέλει να επιστρέψει στο παιχνίδι, να εκμεταλλευτεί την δίλεπτη αποβολή και γενικότερα όλες τις ειδικές καταστάσεις που θα του παρουσιαστούν μέσα στο παιχνίδι. Ο Γκέρτσος έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο για να βοηθήσει την κυκλοφορία. Θα περάσει ο Θοδωρής Γκέρτσος και θα κερδίσει το πέναλτι από τον Νίκο Κοκολοδημητράκη. Πολύ καλή αντίδραση από τους φιλοξενούμενους με λιγότερο παίχτη. Ο Μάριο Τζανακάκης, Χρήστος Κεδέρης. Ψιλοκρεμαστά, μια πολύ όμορφη ενέργεια, εκπληκτική εκτέλεση από τον Κεδέρη πάνω από το κεφάλι του Βλαχοθανάση. Ο Κεδέρης που το έχει κάνει αυτό ακόμα και στο Τζιλιμπάρι, δεν θα τον εμποδίσει ο Βλαχοθανάσης να εκτελέσει έτσι το πέναλτι. Το σου του Μάτοβιτς τώρα θα αποκρουστεί από τον Τάσο Τσακνή, η μπάλα θα περάσει πλάγια. Παραμένει στην κατοχή των γηπεδούχων. Κριτικός για τον Μάτοβιτς, περνάει αυτό στο Χαντέλη, δεν μπορεί αυτός να συγκρατήσει την μπάλα, η οποία θα περάσει έξω για το Δικαία. Παπαδιονυσίου, γκολ για τον Ιέξινη Δικαίας, αυξάνει κι άλλο τη διαφορά η φιλοξενούμενη ομάδα. 15-8 και κίτρινη κάρτα στο μπάγκο του Πανελληνίου και στο Γιώργο Ζαραβίνα. Βλέπουμε εδώ ξανά σε replay πώς πήρε την μπάλα ο Παπαδιονυσίου και σκόραρε. Συμβαίνει ξανά αυτό που λέγαμε. Ο Πανελλήνιος δέχτηκε δεύτερο τέρμα, ενώ βρίσκεται να παίχτη περισσότερο στον αγωνιστικό του χώρο. Τώρα οι διαιτητές έχουν δώσει επιθετικό φάουλ σε αυτή τη φάση. Δεν το... Κοιτάξτε εδώ, βλέπουμε σε replay εκεί τις μάχες. Τσέβλικος με Μελετάκο. Επιθετικό φάουλ δώσαμε. Εξτραβούσε εκεί και ο Μελετάκος στο Τζέβλικο, έχει βάλει και λίγο το χέρι του.
ο Τσέβλικος στον αντίπαλό του. Βλέπετε εδώ και από πού μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή του Web Sports TV για να παρακολουθείτε τους αγώνες από το κινητό σας και σε Android και σε iOS, σε περιβάλλον iOS. Συνέχεια στο παιχνίδι. Επιστρέφει και το δίλεπτο του δικαία και οι δύο ομάδες είναι στα ίσα. Κάτι έχω χάσει, ο Πανελλήνιος με παίχτη λιγότερο στον αγωνιστικό χώρο. Ο δικαίας έχει το αριθμητικό πλεονέκτημα. Παπακυπριανού, Γκέρτσος, Λεωνίδας, μπλοκάρει την μπάλα ο Τζανακάκης. Κοίταξε τον Παπαπούλιο, όμως τον είχε καλύψει η επιστροφή του Χελιώτη, δεν μπόρεσε να βγάλει ευνηδιασμό ο Πανελλήνιος. Στην άλλη άκρη του γηπέδου βρίσκεται στο έδαφος ο Αντώνης Λεωνίδας, γι' αυτό έχουμε διακοπή στον αγώνα. Βλέπουμε εδώ την τελευταία φάση. Μπλοκάρει ο Τζανακάκης κάπου εκεί στο πάτημά του ο Λεωνίδας. Ίσως δεν πάτησε καλά. Είναι νομίζω στο αριστερό του πόδι το πρόβλημα που είναι και δεμένο με αυτές τις ειδικές ταινίες. Σηκώθηκε πάντως ο περιφερειακός του η εξινειδικαίας. Θα κάτσει στον πάγκο όμως. Αυτό έλειπε στην ομάδα σου, Δημήτρη, μετά από σένα και το Μπριτσκάλο, να έχει πρόβλημα και ο Λεωνίδας. Μακριά από αυτά είναι ότι χειρότερο για να παίχτη, αλλά τι να κάνουμε, συμβαίνουν. Βέβαια η εξινειδικαίας έχει αρκετούς περιφερειακούς που μπορούν να βοηθήσουν. Για να δούμε τώρα το Χαντέλη με τον Μάτοβιτς. Ξανά ο Χαντέλης, πιεστική άμυνα των φιλοξενούμενων. Προσπαθεί ο Χαντέλης να περάσει τον Τζέβλικο, αυτός αρπάζει την μπάλα. Ο Μάτοβιτς για τον Παπαπούλιο στη γωνία, ανεβαίνει, αυτός δίνει για τον Μάτοβιτς, πασάρει στο Χαντέλη, περνάει μπάλα στον Τζέβλικο, δέχεται ένα σπρώξιμο από τον Χελιώτη από πίσω και είναι δίλεπτη αποβολή. Φάνηκε πολύ το σπρώξιμο. Είδατε ξανά εδώ για ποιο λόγο ο αρχηγός του εξινειδικαίας δέχτηκε δίλεπτη αποβολή και δέχεται τώρα και τις παρατηρήσεις του Παναγιώτη Ατρούδη. Με 5 παίχτες γηπέδου ο Πανελλήνιος, με 5 και ο εξινειδικαίας. Ο κριτικός για το Τζαγκουρίδη, πασάρει στο Μάτοβιτς. Ξανά η μπάλα φτάνει στον κριτικό. Αυτό στο Γκαραστέριο, το σκαστό του σουτ δεν είναι καλό, περνάει έξω από την κλειστή γωνία του Τσακνή. Δεν καταφέρει να μειώσει τη διαφορά ο Πανελλήνιος. Τελείωσε το δίλεπτο των γηπεδούχων, οι οποίοι θα έχουν το αριθμητικό πλεονέκτημα. Δεν έχουν δείξει ως τώρα όμως να εκμεταλλεύονται τα διαστήματα που έχουν πλεονέκτημα οι παίχτες του Γιώργου Ζαραβίνα, και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Γκέρτσο για τον Κουλέ, Παπακυπριανού και τον Γκέρτσο, βγάζει στο Ζαμπούνι, δεν μπορεί να μπει αυτός. Θα γυρίσει στο Θοδωρή Γκέρτσο, πιεστική άμυνα του Πανελληνίου, Παπακυπριανού, το σταματάει ο Διάρας. Άμυνα του Παπακυπριανού. Ένα πολύ δύσκολο σουτ, και ενώ οι διαιτητές είχαν σηκώσει το χέρι για παθητικό, η μπάλα περνάει πλάγια για το δικαία. Ξανά ο Παπακυπριανού, ξεκερδίζει ξανά το φάουλ.
Δεν μετράει τον γκολ που είδατε, καθώς οι διαιτητές είχαν σφυρίξει από την παράβαση. Παπακυπριανού δεν θα καταφέρει να βρει τέρμα. Ήταν με πολύ δύσκολες συνθήκες το σουτ του Κύπριου. Παρ' όλα αυτά η ομάδα του η έξινη δικαία κέρδισε αρκετό χρόνο και μπήκε ο Γιώργος Χελιώτης ξανά στον αγωνιστικό χώρο. Στα ίσα οι δύο ομάδες. Μάτοβιτς παίζει με Κοκολοδημητράκη, αυτό στον κριτικό. Τσαγκουρίδης είναι μόνος του Διάρας, δεν τον βλέπει ο Τσαγκουρίδης, τον βλέπει τώρα ο κριτικός. Γκολ από τον εξτρέμ του Πανελληνίου, μειώνει τη διαφορά σε 15-9. Ξανά εδώ σε replay, assist από τον κριτικό, ωραίο άλμα από το Διάρα. Εξίσου καλό το τελείωμά του. Έχει περάσει ο Αλεξάνδερ Κουρέτα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Μελετάκος με την μπάλα. Γκέρτσος, Ζαμπούνης πάνω στο Τζανακάκι. Έβαλε και το κορμί του μπροστά στον Ζαμπούνη και απέκρουσε την μπάλα. Τσαγκουρίδης, κριτικός, προσποιείται και περνάει. Δεν ξέρω αν έχουν δώσει βήματα οι διαιτητές ή επιθετικό φάουλ. Πάντως η μπάλα είναι στην κατοχή των φιλοξενούμενων. Βλέπετε εδώ το Γιώργο Ζαραβίνα με το Παναγιώτη Ατρούδη συζητούν την προηγούμενη φάση. Και ο Κεδέρης στον αγωνιστικό χώρο. Μελετάκος κερδίζει το φάουλ 9 μέτρα. Παπακυπριανού περνάει και κερδίζει τη δίλεπτη αποβολή του Πέτρου Διάρα. Και ενώ εσείς βλέπετε το replay της τελευταίας φάσης, ο Γιώργος Ζαραβίνας κάνει έντονες παρατηρήσεις στον αθλητή της ομάδας του που υπέπεσε στην παράβαση. Χάθηκε για άλλη μια φορά το αριθμητικό πλεονέκτημα του Πανελληνίου. Στα ίσα οι δύο ομάδες με παίχτη λιγότερο. Γκέρτσος, Κουρέτα θα κερδίσει το πέναλτι, γιατί η εκτέλεση του είχε γίνει αφού ακούμπησε μέσα στα 6 μέτρα. Ο δεξιός σίντερ του εξινηδικαία βλέπετε εδώ. Ξανά ο Χρήστος Κεδέρης με την μπάλα στα χέρια από τα 7 μέτρα. Τζανακάκης απέναντί του. Προσποιείται ο Κεδέρης, ψηλά η μπάλα στο γάμα. 16-9 από το Χρήστο Κεδέρη. Χαντέλης για τον κριτικό. Θα γίνει το λάθος από τους γηπεδούχους. Παπακυπριανού τρέχει το παιχνίδι, σηκώνεται πίσω από τα 9 μέτρα μια φωτοβολίδα από τον Γιώργο Παπακυπριανού. Θα καταλήξει στα δίχτυα του Τζανακάκη. 17-9. Συνεχίζει να κάνει αυτό που ξέρει καλύτερα ο Γιώργος. Έχει τρομερό σουτ. Πραγματικά σήμερα ξεχωρίζει στον αγωνιστικό χώρο ο Κύπριος. Συνολικά είναι καλύτερη η ομάδα του η έξινη δικαία στον αγωνιστικό χώρο, αλλά σίγουρα MVP ως τώρα της αναμέτρησης είναι ο Γιώργος Παπακυπριανού. Για να δούμε τώρα το Χαντέλη. Πασάρι στο Μάτοβιτς. Με δύο πίβο το Πανελλήνιος. Συνοστισμός εκεί στον άξονα στη γραμμή των 6 μέτρων. Λάθος από τους γηπεδούχους. Φεύγει ο Παπαδιονυσίου στον ευνηδιασμό. Δοκάρι. Ο Κεδέρης κερδίζει την μπάλα. Τζανακάκης απόκρουση. Μελετάκος μπαίνει και αυτός. Γκολ για τον έξινη δικαίας.
και έχει φοβερά παράπονα από τους συμπαίκτες του. Ο Μάριος Τζανακάκης 2 φορές γλίτωσε τον γκολ ο Πανελλήνιος, αλλά με την τρίτη ο Μελετάκος κατάφερε να σκορέρει και να αυξήσει τη διαφορά στα 9 γκολ. Τσαγκουρίδης, Μάτοβιτς πάνω του Παπαδιονυσίου. Η μπάλα στο Τσαγκουρίδη, πασάρει στο Χαντέλη. Αλλάζει με το Μάτοβιτς. Χαντέλης περνάει, κερδίζει το πέναλτι. Ο Μακρυγιάννης θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο για αυτή την εκτέλεση από τα 7 μέτρα. Για να δούμε το Μακρυγιάννη απέναντι στο Τζακνί. Προσποιείται ο Μακρυγιάννης. Καστό κατά το πόδι του Τάσου Τζακνί. Γκολ για τον Πανελλήνιο, 18-10. Μειώνουν οι γηπεδούχοι λίγο πριν συμπληρώσουμε 13 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Κουρέτα για τον Γκέρτσο. Η μπάλα καταλήγει στο Γκουλέ. Θα ξαναρχίσει η επίθεση του Δικαία. Χελιώτης για τον Κουρέτα και αυτός πασάρει στον Γκουλέ. Ξανά στον Κουρέτα, το χαμηλό σου του αποκρούει με το πόδι ο Τζανακάκης, προσπαθεί να τρέξει ο Τσαγκουρίδης. Βγάζει στη γωνία για τον Διάρα που είναι μόνος του, μπαίνει από καλή γωνία αυτός, αλλά δεν καταφέρνει να νικήσει τον Τάσο Τσακνί, ο οποίος πανηγυρίζει αυτή την απόκρουση. Το παιχνίδι έχει πολύ χρόνο ακόμα. Βλέπουμε το Πανελλήνιο στο κυνηγάει. Εξάλλου στο handball οι ανατροπές μπορούν να γίνουν μέσα σε λίγα λεπτά κιόλας. Έχει ανοίξει την άμυνα του τώρα ο Πανελλήνιος. Το σουτ του Γκουλέ περνάει έξω. Ίσως βρήκε την μπάλα λίγο και ο Τζανακάκης. Προσπαθεί να τρέξει ο Πανελλήνιος. Τσαγκουρίδης βγάζει για τον Κοκολοδημητράκη και άλλη απόκρουση από τον Τάσο Τσακνί. Μπάλα στο Διάρα. Ξανά ο Τσακνής, αλλά ο Διάρας ούτως ή άλλως έχει πατήσει τη γραμμή. Είναι εξαιρετικό σήμερα ο Τάσος Τσακνής. Τον χειροκροτούν ένθερμα οι φίλοι των φιλοξενούμενων που βρίσκονται σήμερα στην Κυψέλη. Κουρέτα, το σταματάει ο Χαντέλης. Οι τερματοφύλακες κάνουν πάρα πολύ καλό μάτς και από τις δύο ομάδες. Πραγματικά και ο Τζανακάκης και ο Τσακνής είναι πολύ καλός, και ο Βλαφανάς που μπήκε σε κάποιο διάστημα στον αγώνα έκανε κάποιες αποκρούσεις. Τώρα έχει ζητήσει time out ο Παναγιώτης Ιατρούδης και είναι η ώρα να περάσουμε στον Ηλία Σκαφίδα που με το μικρόφωνο του θα μας δώσει ήχο από το time out του Έξινη Δικαίας. Ιου. Δεν έχουμε τακτικές. Γιατί πάμε κάνουμε τώρα το παραπάνω, δεν παίζετε τόσο ώρα πολύ όμορφα handball ομαδικό. Γιατί πάμε τώρα να το γυρίσουμε στο ατομικό, υπάρχει λόγος, ή τέλειωσε το παιχνίδι. Εδώ δεν έχουμε το 10, το πει το 10 δίνουμε την μπάλα, δεν βάζουμε σωτηρί, δίνουμε την μπάλα από εδώ. Εφόσον είναι. Έχουμε το 1, έχουμε το 2 που φέρει ο άλλος και πάει στο 5-6 και ανεβαίνει και βγάζουμε κερδίρι. Έχουμε το 9, έχουμε το 2, έχει το 2. Πέστε τόσο ωραία, εκεί το χαλάτε, πάμε, ομαδικά, όλες για τον άλλο. Ακούσαμε τις οδηγίες του Παναγιώτη Ιατρούδη. Πιο πολύ ήθελε να δώσει στους παίκτες να καταλάβουν ότι δεν έχει τελειώσει το παιχνίδι παρά τη διαφορά των 8 τερμάτων. Παθητικό έχουν σηκώσει τώρα οι διαιτητές. Ο Χάλαρης, Κουρέτα για τον Κεδέρη, ο Γκουλέ, ο Γκέρτσος, γκολ για τον Έξινη Δικαίας. 19-10 μέσα σε διαμαρτυρίες από τους γηπεδούχους ότι
Έπρεπε να είχε αλλάξει κατοχή νωρίτερα. Χάλαρης πέρασε και αυτό στον αγωνιστικό χώρο. Και ο Ζαρλακούτης για τον Πανελλήνιο. Μάτοβιτς, Γερουλάνος, κερδίζει το φάουλ από το Χιλιώτη, 9 μέτρα η μπάλα για τον Πανελλήνιο. Στο time out ενημερωθήκαμε και για το τελικό αποτέλεσμα μεταξύ ΠΑΟΚ και Ποσειδώνα Λουτρακίου. Μεγάλη νίκη της ομάδας του Νίκου Γραμματικού μέσα στη Θεσσαλονίκη με 30-29. Πολύ σημαντικό βήμα για την είσοδό της στα play-off. Ενώ εντωμεταξύ είχαμε γκολ για την ομάδα του Πανελληνίου. Μειώνει σε 19-11. Όπως λέγαμε, μεγάλη νίκη για την ομάδα του Λουτρακίου. Και τώρα, Δημήτρη, αν κερδίσει και σήμερα η ομάδα στο παιχνίδι, θα παίξει τελικό τρίτης θέσης της κανονικής περίοδου στην Νέα Ιωνία με τον ΠΑΟΚ, έτσι. Ακριβώς έτσι είναι. Το επόμενο Σάββατο αντιμετωπίζουμε τον ΠΑΟΚ στην έδρα μας. Και άμα νικήσουμε, περνάμε εμείς στην τρίτη θέση. Ήταν ακριβώς αυτό που ήθελε η ομάδα του, η έξινη δικαία. Μια ήττα για τον ΠΑΟΚ για να διεκδικήσει την τρίτη θέση της κανονικής διάρκειας και πλεονέκτημα έδρας απέναντι στο δικέφαλα του Βορρά. Θα πάει σε οργανωμένη επίθεση η φιλοξενούμενη ομάδα. Ο Γκέρτσος περνάει στον αγωνιστικό χώρο για να οργανώσει το παιχνίδι. Και Δέρης για τον Κουλέ. Και ο Γκέρτσος, Κουρέτα, βγάζει για τον Χάλαρη, ο οποίος θα κερδίσει το πέναλτι και τη δίλεπτη αποβολή του Τζαρλακούτη. Ξανά εδώ βλέπετε. Το γνωρίζουμε πλέον όλοι, Δημήτρη, έτσι από τη φετινή χρονιά η παραμικρή επαφή στο εξτρέμ. Έτσι ακριβώς είναι οι κοινωνικοί κανονισμοί. Τιμωρείται με πέναλτι και δίλεπτη αποβολή. Ακριβώς. Κάποιο πρόβλημα για τον Αντώνη Χάλαρη. Και ενώ ο Χάλαρης σηκώνεται σιγά σιγά, εσείς βλέπετε που μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή για κινητά Android, αλλά και για κινητά Apple, όπως και για tablet, έτσι. Και φυσικά μας παρακολουθείτε από desktop, από laptop και από smart TV. Και Δέρης με την μπάλα στα χέρια από τα 7 μέτρα. Ο Τζάνος απέναντί του και τον κερδίζει ο Κώστα Τζάνος. Καταχειροκροτεί το τερματοφύλακα του Πανελληνίου. Γερουλάνος για τον Μάτοβιτς. Αυτό στον Παπαπούλιο. Ο Τσέβλικος για τον Γερουλάνο. Δεν είναι καλή η πάσα του για τον Μάτοβιτς. Κλέβει ο Γκουλέ. Κεδέρης στον ευνηδιασμό. Γκολ για τον η έξινη δικαία. Πέταξε ο Κεδέρης στον ευνηδιασμό και έγραψε το 20-11. Κοιτάξτε πως κλέβει ο Γκουλέ και με τι ταχύτητα φεύγει ο Χρήστος Κεδέρης. Εν τω μεταξύ μια μικρή διακοπή έχουμε για να σκουπιστεί ο αγωνιστικός χώρος, όπως βλέπετε. Εννέα τα γκολ της διαφοράς, 17 και 20 στο δεύτερο ημίχρονο. Και Δημήτρη, θεωρείς ότι έχει καθαρίσει η ομάδα στο παιχνίδι, υπάρχει ακόμα χρόνος για ανατροπή? Πιστεύω είναι δύσκολα πλέον για ανατροπή, που είναι μείνει 10 λεπτά περίπου. Αλλά όπως είπαμε, ποτέ δεν ξέρουμε γιατί handball είναι. Απλά βλέπουμε ότι ο Δικαία συνεχίζει και παίζει δυνατή άμυνα, βρίσκει λύση στην επίθεση. Ακριβώς, είναι η εικόνα του παιχνιδιού που περισσότερο μας κάνει να
Πιστεύουμε ότι ο Δικαίας θα καταφέρει να πάρει την νίκη παρά το σκορ, το οποίο βέβαια και αυτό είναι σημαντικό. Time out από το Γιώργο Ζαραβίνα. Πάμε στον Ηλία Σκαφίδα και στο πάγκο των Ολυμπιονικών. Μάριος, Μήλος, το φάουλ το κάνει ο τέτοιος. Το φάουλ το κάνει ο Τσέβλικος. Συνοηθήκαμε. Ο Τσέβλικος κάνει φάουλ. Πρόσεξε Τσέβλικος. Και έρχεσαι εδώ. Έρχεσαι εδώ, πίσω κατευθείαν. Δίνει στο Μάριο, ο οποίος σταυρώνει, εντάξει, και έρχεσαι, πρόσεξε, και έρχεσαι, Μήλος, long, go, προσπάθησε να τον κρατήσεις, πού είναι ο Άλεξ, Άλεξ ψηλά εδώ, ώστε αν χρειαστεί να έχει πάσα, αλλιώς παίξουν ένας με έναν απ' έξω. Απ' έξω ένας με έναν. Πάμε ρε Μακεδέλα, έλα. Ακούσαμε τις οδηγίες του Γιώργου Ζαραβίνα. Ο Πανελλήνιος πρέπει να βγάλει μια γρήγορη επίθεση. Είναι με παίκτη λιγότερο και οι διαιτητές έχουν σηκωμένο το χέρι για παθητικό. Γερουλάνος, Παπαπούλιος προσπαθεί να πλασάρει τον Τζακνί, αυτός καταλαβαίνει την πρόθεσή του, αποκρούει, βγάζει τον Κεδέρη, αυτός για τον Παπαδιονυσίου. Δεν καταφέρει να σκοράρει ο Τάσος Παπαδιονυσίου, αλλά ο διαιτητής σφυρίζει το πέναλτι και χαρακτηριστικά δείχνει ότι παίχτηκε άμυνα μέσα από τα 6 μέτρα. Βλέπετε εδώ ξανά. Πατάει στα 6 μέτρα έστω και λίγο ο Αλέξης Καραστέριος. Ξανά ο Χρήστος Κεδέρης θα πάρει την μπάλα. Δοκάρι από το Χρήστο Κεδέρη, δεν καταφέρνει να πάρει την μπάλα στην επαναφορά. Δεύτερο συνεχόμενο χαμένο πέναλτι από τον εξτρέμ του Δικαία. Γερουλάνος, το σταματάει ο Κουρέτα, είναι φάουλ όμως η μπάλα στο Πανελλήνιο. Επιστρέφει και ο Ζαρλακούτης, στα ίσα οι δύο ομάδες. Μπαίνει και ο Γιάννης Χαντέλης για να οργανώσει την επίθεση του Πανελληνίου. Χαντέλης, πασάρει στο Μάτοβιτς, αυτό του Ζαρλακούτη. Χαντέλης προσπαθεί να περάσει τον Τζέβλικο. Κάνει αυτός τον έλεγχο της μπάλας. Ο Γκουλέ. Δίνουν συνέχεια οι διαιτητές στο παιχνίδι. Και ο Ιέξινη Δικαίας πάει σε οργανωμένη επίθεση. Μπαίνει ξανά ο Γκέρτσος. Στη θέση του Παπαδιονυσίου μένει ο Χελιώτης σε θέση πίβοτ. Γκουλέ για τον Γκέρτσο. Στον Κεδέρη. Γκουλέ πασάρει στον Κουρέτα. Το σούτ στην κλειστή γωνία καταλήγει στο δοκάρι. Πανελλήνιος προσπαθεί να τρέξει. Γρήγορες επιστροφές από τον Δικαία. Στηρίζει βήματα ο διαιτητής λάθος από τον Γιάννη Χαντέλη. Ενώ απέναντι στον πάγκο του Δικαία, είδατε για λίγο, ενώ βλέπουμε το replay, έχει περπατήσει νομίζω ο Γιάννης Χαντέλης. Όπως σας έλεγα, βλέπετε τώρα δεξιά στην οθόνη σας, είναι ο Μάνος Μανιουδάκης που πέρασε κάτω από τα δοκάρια του Ιέξινη Δικαία. Δίνει χρόνο συμμετοχής και στον τρίτο του τερματοφύλακα, ο Παναγιώτης Ιατρούδης. Γκέρτσος για τον Γκουλέ, αυτός βγάζει στον Κεδέρη, αυτός σηκώνεται από μηδενική γωνία και βάζει ένα εκπληκτικό γκολ. Σηκώνονται όλοι από το μπάγκο του Δικαία και το χειροκροτούν, καθώς και ο κόσμος στις εξέδρες. Φοβερή εκτέλεση από μια πολύ δύσκολη πάσα και άλμα από μηδενική γωνία σχεδόν. Κανονικά αυτό δεν είναι σωστή επιλογή, έτσι, αλλά μας δίνει ένα εξαιρετικό γκολ ο Χρήστος Κεδέρης. Αυτό ακριβώς. Ο Δικαίας αυξάνει το προβάδισμα του για πρώτη φορά στα 10 τέρματα, 21-11. Και άλλο κλέψιμο από τον Κεδέρη.
για τον Μελετάκο. Γκολ από τον... Όχι, δεν έχει πάει μπάλα στα δίχτυα, λάθος, δεν πρόσεξα καλά. Έχει κερδίσει το πέναλτι ο εξτρέμ του Ιέξινη Δικαίας και τη δίλεπτη αποβολή του Αλέξη Καραστέριου. Βλέπουμε εδώ πάσα από το Γκεδέρι. Και είναι ο Ζαχάρης αυτός που θα πάρει την μπάλα για να εκτελέσει την ποινή από τα 7 μέτρα. Χωρίς προσποίηση. Ο Ζαχάρης κάτω από τα πόδια του Τζάνου. Double score για τον Ιέξινη Δικαίας, 11-22. Και με λιγότερο παίχτη ο Πανελλήνιος. Δεν το βλέπετε στην οθόνη σας, ετοιμάζει τον Βιάρα να τον περάσει στη θέση του Τζάνου. Ο Ζαραβίνας, Χαντέλης. Είναι κακή η πάσα του για τον Μάτοβιτς, διατηρεί αυτός όμως εντός αγωνιστικού χώρου. Τσέβλικος, ωραία η προσποίηση και η ενέργειά του, όμως δεν καταφέρει να σκοράρει γιατί ο Εριόγκουλε τον μάρκαρε και του έκανε το πέναλτι. Βλέπετε ξανά εδώ σε replay, προσποιήθηκε ο Τσέβλικος. Μακρυγιάννης απέναντι στο Μανιουδάκη. Χαμηλά στη γωνία του Μανιουδάκη ο Μακρυγιάννης σκοράρει. Μειώνεις 12-22. Πέρασε στον αγωνιστικό χώρο και ο Μανώλης Λαδάκης. Δημήτρη, βλέπουμε τον Παναγιώτη Ατρούδη να χρησιμοποιεί όσο περισσότερους παίχτες μπορεί στο σημερινό αγώνα. Έτσι ακριβώς, δίνει χρόνο συμμετοχής και στην υπόλοιπη ομάδα. Και χρειάζεται να βοηθάνε όλοι οι παίχτες του ρόστερ, γιατί τον τελευταίο καιρό είναι συνεχόμενα τα παιχνίδια, ειδικά για την ομάδα που ήταν και στο Final Four. Έπαιξε και μεσοβδόμαδο αγώνα με τον Δούκα, ένα δυνατό παιχνίδι. Έτσι είναι, υπάρχει αρκετή κουράση από όλες τις ομάδες του πρωταθλήματος. Τσέβλικος με την μπάλα, το φάουλ από το Χελιώτη, 9 μέτρα η μπάλα για τον Πανελλήνιο. Ο Πανελλήνιος που όπως φαίνεται εδώ και ώρα θα ιτηθεί. Θα παλέψει τελευταία αγωνιστική με την ΑΕΚ για να μαζέψει όσο περισσότερους βαθμούς και να πάρει πλεονέκτημα στη μάχη των play-out, αλλά έχει και το εξαναβολής παιχνίδι με τον Ποσειδώνα Λουτρακίου, το οποίο διακόπηκε στο 6ο λεπτό στο Λουτράκι, και ενώ το σκορ ήταν 1-1 λόγω δυνατής βροχόπτωσης. Πλέον δεν μας κάνει έκπληξη στην Ελλάδα να βρέχει σε κλειστά γυμναστήρια. Το έχουμε δει και αλλού, δεν ξέρω. Ξέρω ότι έχεις περάσει από τα Βρυλίσια, αλλά δεν ξέρω αν ήσουν σε ένα μάτς με το Διομήδη Άργους που ήταν η Λίμνη το κλειστό γήπεδο των Βρυλισιών. Θυμάμαι τότε είχε πάρα πολύ υγρασία το γήπεδο κάτω και γλιστράγαμε όλοι οι παίκτες. Ναι, λόγω της υγρασίας είναι και μερικά σημεία που και εκείνο το γήπεδο βάζει νερά, αλλά περισσότερο ήταν η υγρασία που είχε κάνει έτσι στον αγωνιστικό χώρο. Τότε δεν είχαν διακόψει το παιχνίδι οι διαιτητές. Και να δούμε τον Κουρέτα για τον Μελετάκο. Γκολ από τον Γιώργο Μελετάκο. Αυξάνει και πάλι τη διαφορά. Λιγότερο από 5 λεπτά και εδώ και ώρα ο νικητής έχει κριθεί. Καντέλης, ένα χτύπημα από το Ζαχάρη στο πρόσωπο, άθελα του βέβαια. Εδώ βλέπετε το Ζαχάρη να δίνει το χέρι του στο Γιάννη Χαντέλη. Βλέπετε εδώ το Γιάννη Χαντέλη, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Θα συνεχίσει κανονικά το παιχνίδι.
Αντέλης πασάρει για τον Μάτοβιτς, προσπαθεί αυτός να περάσει στο Γκαραστέριο, κλέψιμο από τους παίκτες του Δικαία. Μελετάκος, άλλο ένα γκολ από τον δεξιό εξτρέμ του Ιέξινη Δικαίας, τον πρώην παίκτη του Ποσειδώνα Λουτρακίου. Πολύ ωραία εκτέλεση στον εφηδιασμό πάνω από το κεφάλι του Τζάνου. Αντέλης, Ζαρλακούτης, το σταματάνε εκεί Ζαχάρης, Κουρέτα και Παπαδιονυσίου. Πολύ καλή αμυντική αντίδραση. Ζαρλακούτη για το Χαντέλη, προσποιείται ξανά στο Ζαρλακούτη, πασάρει αυτό στο Μάτοβιτς. Συνεχίζει να είναι πολύ καλή η άμυνα των φιλοξενούμενων. Ένα κακό τελείωμα από τον Μάτοβιτς, αλλά έχει γίνει φάουλ πάνω στην προσπάθεια του Σέρβου. Παθητικός σηκώνουν οι διαιτητές. Ο Χαντέλης κερδίζει το φάουλ από τον Παπαδιονυσίου, 9 μέτρα η μπάλα. Ξανά ο Χαντέλης, η συγκίνηση ψηλά πάνω από το δοκάρι του Μανιουδάκη. Και μιας και το παιχνίδι έχει κρυθεί και σε 2,5 λεπτά θα έχουμε τη λήξη, να σε ρωτήσω και για τον τραυματισμό σου, σε τι επίπεδο βρίσκεται η αποθεραπεία σου και πότε περίπου υπολογίζεται με το ιατρικό team να επιστρέψεις στους αγωνιστικούς χώρους? Το πρώτο στάδιο της αποθεραπείας μου πέρασε. Περιμένω να κάνω ξανά μαγνητική για να δω ότι όντως όλα είναι καλά. Και με το καλό από την επόμενη Δευτέρα θα ξεκινήσω σιγά σιγά ενδυνάμωση, τρεξίματα, έχω να μπω σιγά σιγά για τα play-off να το βάλω. Να σου ευχηθούμε εμείς περαστικά και πάλι δυνατός στους αγωνιστικούς χώρους. Να είστε καλά. Εν τω μεταξύ ο Κεδέρης στον ευνηδιασμό σκόραρε το 25ο γκολ του Ιέξινη Δικαίας. Και για να κάνουμε και μια μικρή σύνοψη του αγώνα, οι δύο ομάδες μπήκαν λίγο μουδιασμένες στον αγωνιστικό χώρο και με περισσότερο το μυαλό τους στην άμυνα. Άργησε να ανοίξει να μπουν τα πρώτα γκολ. Στη συνέχεια ο Δικαίας δυνάμωσε ακόμα περισσότερο την άμυνά του και άρχισε να βρίσκει λύσεις στην επίθεση. Πήγε με προβάδισμα στο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο δυσκόλεψε ακόμα περισσότερο την επίθεση του Πανελληνίου, η οποία επέπεσε και σε αρκετά λάθη. Έτσι η ομάδα του Παναγιώτη Γιατρούδη έβγαλε αρκετούς ευνηδιασμούς και καθάρισε το παιχνίδι. Τώρα ένα σούτ από το Λαδάκι στο δοκάρι και εσείς βλέπετε τον Γιώργο Ζαραβίνα με τον Σωτήρη Μίγκα που δίνει εκεί πέρα και κάνει κάποιες παρατηρήσεις και στον κύριο Καρανικολόπουλο. 50 δευτερόλεπτα ακόμα για τη λήξη. Άλλο ένα σούτ από το Χαντέλη, η μπάλα καταλήγει έξω αλλά έχει κερδίσει το φάουλ. 30 δευτερόλεπτα ακόμα. Ξανά εδώ. Το φάουλ που γύρισε ο Γιάννης Χαντέλης από τον Τάσο Παπαδιονυσίου. Μάτοβιτς, στο Ζαρλακούτη, στον Καραστέριο. Αυτός περνάει στον αναμένα τον Μελετάκο, αλλά με βήματα όπως λένε οι διαιτητές. Θα έχει άλλη μια ευκαιρία ο Δικαίας για ένα γκολ. Λαδάκι, Ζαχάρης, δεν θα προλάβει. Τέλος το σημερινό παιχνίδι. Νίκη για τον Ιέξινη Δικαίας μέσα στην Κυψέλη με 25-14. Ένα σχόλιο από σένα για τη σημερινή αναμέτρηση θα ήθελα, Δημήτρη, και εγώ σιγά σιγά θα πάω προς τον αγωνιστικό χώρο για το ρεπορτάζ. Πιστεύω αξιοσημείωτο ότι είναι για την ομάδα μου ότι δέχτηκε σε κάθε ημίχρονο από 7 γκολ ακριβώς.
που σημαίνει ότι έπαιξε πάρα πολύ καλή άμυνα. Στην επίθεση έκανε αυτό που έπρεπε, κατάφερε, πήρε το προβάδισμα και έφτασε και στην νίκη. Ευχαριστούμε πολύ τον Δημήτρη Κατσίκη για τη σημερινή του παρουσία και πάλι να ευχηθώ εγώ περαστικά και γρήγορα πάμε για το ρεπορτάζ στον αγωνιστικό χώρο.